κόκκινο αυτό το φανάρι, τότε ετοιμαστείτε. Γάμω τη μάνα. Κάνει ο άλλος. Άντε ρε τυρί. Λέγαμε τον Φανέζο. Έλα οι κάμερες. Ρε περιμένετε ρε. Θα πιάσει κόκκινο κάτω. Οπ, τώρα ετοιμαζόμαστε. Νικολόπουλο, πού είσαι ρε φίλε? Κάνει και εισαγωγή ο Νικολόπουλος. Αρχίδια να διάζει μπροστά. Έλα ρε πουτσάνα! Έλα μωρί γαμιόλα! Έτσι πουτσα, πουτσα, πουτσα!